Περνάμε γραμμές. Θα τραβήξω λίγο με την κάμερα, αλλά δεν περνάνε, ρε. Θα τραβήξω το φιλιακούδι, τι να κάνω. Τη φιλιακούδα. Κοίτα το ποδήλατι μας. Ναι, όσο μπορούσα, αρχίσαμε γιατί ο Γιώργος έσπασε το τέτοιο, μετά μέτρια με τις μαγνήτες. Άρα μπροστά για να κινηθούμε. Είδες αυτό που θέλω με την εκτίμηση που το κάνει μόνος του. Μόνο τα κοίτα που ανεβάζει το Twitter, άρχι το βλέπεις κάνει. Άλλους έχουν λιώσει.
Έλα μ' ακούς. Στην ευθεία τώρα μετά τις τροπές έχει μια ευθεία μεγάλη. Πήγαινε με τα όρια γιατί έπαιξε αυτό στα φώτα και για αστυνομία. Τον είδες, ωραία, στην ευθεία εδώ. Ναι, θα έχει αστυνομία γιατί ναι, με έχει σταματήσει την άλλη φορά να και μου λέει πήγαινε πιο σιγά μόνο. Εντάξει, και το νου σου 60-65 το πολύ. Ναι, όχι, μετά τις τροφές εδώ έχει μια ευθεία, θα δεις όλη μεγάλη. Εκεί τη στείλουν σε ένα καφέ, αριστερά. Και βγαίνει αυτός, περνάει απέναντι, το γονόπος και κόβει. Πήγαινε με Τετάρτη 50-55 εκεί, στο όριο. Ναι, εκεί αριστερά τώρα, θα δεις τώρα. Την επόμενη στροφή αριστερά που είναι όλη ευθεία. Και άλλη μια στροφή που είναι όλη ευθεία που τη φέρεις μακριά. Εκεί μην ανοίξεις φώτα. Πιο λίγο, εκεί δεν θα πηγαίνουμε. Θα κατέβεις. Εντάξει, για τους υλοκόφτες, πηγαίνετε σιγά σιγά. Έλα, θα τα πούμε, γεια. Πέρασαμε και το πλόκο. Τι να σταματήσει, τι να σταματήσει. Μόλι το ξέρω τώρα, εντάξει. Δεξιά ήταν περιπολικό, κρυμμένο στο φράχτη. Καλά δεν βλέπεις. Δεν βλέπεις, δεν βλέπεις. Δεν ξέρεις. Άλλη φορά εμένα μου πήγε εδώ που είσαι εσύ, από εδώ κάπου τι. Με πήγε στη μέση και με έκοψε και μου λέει τι τρέχει. Πήγαινε σιγά σιγά, γιατί είμαστε έτσι στη μέση με τις συντάσεις αυτές που κάναμε. Με πήγε και με σταμάτησε και μου λέει κόψε. Λέω τι θες, παθιά, όχι, μου λέει κόψε. Δεν έφυγα. Πάμε λίγο με 60-65, ναι, μην τρέχουμε. Το ξέρω. Ναι, θα σε περάσω τώρα, έχουμε κάτι λίγο να πείσουμε από εδώ και έχουμε περάσει. Όχι. Δεν τρέχω ρε, με βλέπεις να τρέχω να πατάω. Με έκτιμε και με πέφτει. Εντάξει. Πίσω, έλα, γεια.